Ο ερωτικός καημός και το παράπονο δεν είναι αποκλειστικότητα κανενός μουσικού είδους. Από το ρεμπέτικο μέχρι τη soul και από το δημοτικό μέχρι τα blues, οι δημιουργοί έχουν κατά καιρούς διατυπώσει πλευρές της ερωτικής απογοήτευσης. Δεν θα μπορούσε λοιπόν να λείπει από το εν λόγω πεδίο του πικρού συναισθήματος ένας μεγάλος Έλληνας δημιουργός και μάλιστα στην πιο πρώιμη φάση του έργου του. Και ειδικότερα σε νεαρή ηλικία εν μέσω του αδελφοκτόνου εμφυλίου πολέμου. Ο Μανώλης Χιώτης συνέθεσε τον περίφημο Πασατέμπο στα 25 του χρόνια το 1946 και σε στίχους του θεατρικού συγγραφέα Γιώργου Γιαννακόπουλου. Το τραγούδι ερμήνευσε περίφημα η Ιωάννα Γεωργακοπούλου, συνοδεία του Στελάκη Περπινιάδη, και στην πρώτη εκτέλεση μπουζούκι παίζει ο ίδιος ο Χιώτης. Λίγο μετά βγαίνει σε άλλη εταιρεία με ερμηνευτές τη Ρόζα Εσκενάζη και τον Ζαχαρία Κασιμάτη. Οι μεταγενέστερες επανεκτελέσεις του τραγουδιού είναι εκατοντάδες, ανάμεσά τους και η πιο πρόσφατη και φάνταστη των Ιμάμ Μπαϊλντή, αν και μία είναι που ξεχωρίζει και αποτελεί μια διαφορετική προσέγγιση του κομματιού. Πρόκειται για την ηχογράφηση που έχουμε το 1961 στη συγκινητική ερμηνεία του Στράτου Παγιουμτζή. Ας δούμε όμως πώς εμπνεύστηκε ο Γιώργος Γιαννακόπουλος στους στίχους του Πασατέμπου και μάλιστα με δικά του λόγια τον Ιανουάριο του 1948. Επειδή όμως ο λόγος για μάγκικα τραγούδια, επειδή πρέπει να αφήσουμε τα κουμπολόγια και να ξαναπιάσουμε τις γυναίκες, επειδή δεν θέλω να πούνε οι συνάδελφοί μου ότι τα δικά μου κουσούρια τα κρύβω και επειδή ακόμη νομίζω πως θα έχετε την περιέργεια να πληροφορηθείτε για ποια γράφτηκε και από ποιον διάολο ο Πασατέμπος που οπωσδήποτε σας έχει τριβελίσει τα αυτιά και σας έχει ενοχλήσει κατά κόρον, δια ταύτα σας γνωστοποιώ ότι ο διάολος είμαι εγώ. Θα με ρωτήσετε από πού και ως πού έγραψα ρεμπέτικο τραγούδι. Φαίνεται λοιπόν ότι ο διχασμός του εγώ δεν αποτελεί σπάνια περίπτωση. Και έτσι ένα βράδυ, πλημμυρισμένος από έρωτα, παραπονεμένος για τη συμπεριφορά της απέναντί μου, φτιαγμένος από κρασί και επηρεασμένος από μια συντροφιά που τραγουδούσε όλο ζεϊμπέκικα και χασάπικα, έγινα άλλος άνθρωπος. Όσο για τη μούσα μου τη λένε πάλι Μαρίνα Σμυρνάκη. Σας ξάφνιασε μήπως το πάλι, θα σας εξηγήσω. Από τη μέρα που κυκλοφόρησε ο Πασατέμπος, όσοι φίλοι και γνωστοί ξέρανε την ιστορία, καταργήσανε τελείως το όνομά της και Πασατέμπο την ανεβάζανε, Πασατέμπο την κατεβάζανε. Μαρίνα Σμυρνάκη λοιπόν και να τα υλικά για ένα δραματικό και ερωτικό συνάμα τραγούδι. Παράπονο, λίγο κρασί και σύμπραξη ενός δημιουργού του λαϊκού και ενός δημιουργού του ελαφρού τραγουδιού. Ο Μανώλης Χιώτης είναι αυτός που ηχογραφεί τον πρώτο μετά τον πόλεμο δίσκο με δικές του συνθέσεις, που είναι ταυτόχρονα όμως και ο πρώτος μεταπολεμικός δίσκος της εταιρείας His Master's Voice. Σε αυτόν ακριβώς το δίσκο τραγουδάει Γιώργα Κοπούλου τον Πασατέμπο και ένα άλλο τραγούδι με τον τίτλο Ψηλό Γαζί. Πάνω στη ρογμή λοιπόν μεταξύ κατοχής και εμφυλίου και σε δυσμενείς για την δημιουργία συνθήκες, ο Χιώτης και ο Γιαννακόπουλος άφησαν ένα απολύτως ερωτικό και δραματικό κομμάτι. Ίσως για να εκφράσουν τη ρογμή των απανταχού αδικημένων από τον έρωτα και για να την απαλύνουν. Σε παπέσικο μικρό.
αλμύξεις με το μάτι.